Χαιρετισμούς και καλωσόρισμα. Φτάσατε στο νούμερο 1 κανάλι για να ανακαλύψετε συναρπαστικές περιέργειες που έχουν σχεδιαστεί για να σας καταπλήξουν με κάθε γεγονός που μοιραζόμαστε. Φροντίστε να δώσετε ιδιαίτερη προσοχή, γιατί στο σημερινό βίντεο θα αποκαλύψουμε ψυχολογικές γνώσεις που κάθε άντρας πρέπει να γνωρίζει για τις γυναίκες και τη σεξουαλικότητα. Πριν από την κατάδυση, σας ενθαρρύνω να μας υποστηρίξετε με ένα παρόμοιο και να εγγραφείτε στο κανάλι ενεργοποιώντας το κουδούνι, ώστε να μην χάσετε ποτέ καμία από τις ενημερώσεις μας. Ας ξεκινήσουμε. Γνωρίζατε ότι όταν μια γυναίκα φαντασιώνεται για εσάς ενώ αυνανίζεται, είναι ένα σημάδι ότι είναι πραγματικά ερωτευμένη. Κατά τη διάρκεια της σεξουαλικής δραστηριότητας, η αυξημένη ροή αίματος συχνά προκαλεί πολλές γυναίκες να εμφανίσουν ερυθρότητα στο πρόσωπο, το στήθος και τα γεννητικά όργανα. Κάποιοι μπορεί να ανησυχούν ότι είναι αλλεργία, αλλά είναι απολύτως φυσιολογικό. Μία έρευνα αποκάλυψε ότι οι γυναίκες άνω των 30 ετών έχουν την τάση να πειραματίζονται με το προκτικό σεξ. Η έλλειψη λίπανσης είναι από τις πιο κοινές σεξουαλικές προκλήσεις για τις γυναίκες, αλλά ευτυχώς επιλύεται εύκολα με φυσικά λιπαντικά ή ακόμα και σάλιο. Αν και το προκτικό σεξ υπήρχε πάντα, συνεχίζει να προκαλεί συζήτηση. Ενώ μερικές γυναίκες το αγαπούν, άλλοι αρνούνται να διασκεδάσουν την ιδέα. Εάν ένας άντρας γλύφει τον κόλπο μιας γυναίκας και διεγείρει τις θηλές της, δείχνει συχνά πόσο εκτιμά την ικανοποίησή της. Δεν υπάρχει καθολικό πρότυπο ομορφιάς για τα εδεία. Διατίθενται σε μεγάλη ποικιλία σχημάτων, χρωμάτων, μεγεθών και δομών. Οι έρευνες δείχνουν ότι οι γυναίκες σκέφτονται την εμφάνισή τους κατά μέσο όρο 10 φορές την ημέρα. Μία μελέτη σε άτομα ηλικίας 50 έως 60 ετών αποκάλυψε ότι έως και το 91% των ανδρών και το 86% των γυναικών παραμένουν σεξουαλικά ενεργά, με 1 στα 3 από αυτά τα άτομα να κάνουν σεξ τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα. Είναι ενδιαφέρον ότι η έρευνα διαπίστωσε ότι η άσκηση πίεσης στη βάση του πέους μπορεί να σταματήσει την εξπερμάτωση, ανεξάρτητα από το πόσο κοντά είστε. Αυτή η τεχνική χρησιμοποιείται συχνά στην παραγωγή ταινιών ενηλίκων εκτός κάμερας. Μετά την οικειότητα, οι γυναίκες συνήθως αναζητούν συνομιλία, οπότε να είστε προετοιμασμένοι για μια συνομιλία. Οι γυναίκες γενικά χρειάζονται περισσότερο χρόνο για να διεγερθούν όταν παρακολουθούν βίντεο, οπότε η υπομονή είναι το κλειδί. Γνωρίζατε ότι η μόνη ακούσια ανθρώπινη σωματική αντίδραση, εκτός από οργασμούς που δεν μπορεί να σταματήσει μόλις ξεκινήσει, είναι το φτέρνισμα. Σύμφωνα με έρευνες, το 93% των ανδρών ηλικίας 18 έως 56 ετών παρακολουθούν περιεχόμενο για ενήλικες και το 85% των γυναικών διεγείρονται όταν οι άνδρες πιπιλίζουν τα δάχτυλά τους. Οι παντρεμένοι άνδρες τείνουν να αυνανίζονται περισσότερο επειδή το κανονικό σεξ αυξάνει την παραγωγή τεστοστερόνης, η οποία με τη σειρά της ενισχύει την διέγερση. Οι περισσότερες γυναίκες αποκομίζουν μέγιστη ευχαρίστηση κατά τη σεξουαλική επαφή όταν υπάρχει στοματική διέγερση, ακόμη περισσότερο από τη διείσδυση. Είναι ενδιαφέρον ότι το να έχεις κρύα πόδια μπορεί να εμποδίσει τον οργασμό, αλλά μια έρευνα διαπίστωσε ότι η χρήση κάλτσες μπορεί να αυξήσει την πιθανότητα κορύφωσης από 50% σε 80%. Εκτιμάται ότι το 60% των γυναικών μεταξύ 45 και 60 ετών έχουν πλαστογραφήσει οργασμούς με τους συντρόφους τους. Για να αποφύγετε να συμμετέχετε σε αυτό το στατιστικό στοιχείο, σκεφτείτε να εξερευνήσετε την πορεία μας. Τα χαμηλά επίπεδα σακχάρου στο αίμα μπορούν να μειώσουν τη σεξουαλική επιθυμία, οπότε το να σερβίρετε παγωτό την επόμενη ημερομηνία σας μπορεί να είναι καλή ιδέα. Παρά ορισμένες αλλαγές στη σεξουαλικότητα μετά τα 50, 60 ή ακόμα και τα 70, το καλό σεξ δεν χρειάζεται να τελειώσει.
Με τη σωστή γνώση, δημιουργικότητα και χιούμορ, κάθε πρόβλημα έχει μια λύση. Η μέση έναρξη της σεξουαλικής δραστηριότητας είναι 16 χρόνια για τους άνδρες και 15 χρόνια για τις γυναίκες. Πολλές γυναίκες παραδέχονται ότι μετανιώνουν για ραντεβού με άντρες που γνώρισαν στο διαδίκτυο, οπότε προσέξτε. Η μυρωδιά της κολοκύθας έχει βρεθεί ότι αυξάνει τη ροή του αίματος στο πέος, βοηθώντας τις στήσεις. Παραδόξως, το 35% των ατόμων κάτω των 35 ετών ελέγχουν τα κοινωνικά μέσα αμέσως μετά το σεξ. Το μέσο μήκος του κόλπου είναι 8 έως 10 εκατοστά, που σημαίνει ότι ένα πέος μέσου μεγέθους είναι απολύτως επαρκές για να προσφέρει ευχαρίστηση αν χρησιμοποιηθεί επιδέξια. Για εκτεταμένη οικειότητα, δοκιμάστε θέσεις όπως να κάθεστε με τα πόδια της τυλιγμένα γύρω από την πλάτη σας. Αυτό επιτρέπει βαθύτερη φυσική σύνδεση και αφήνει τα χέρια και των δύο συντρόφων ελεύθερα για αγκάλιασμα ή άλλη διέγερση. Περίπου το 25% έως 30% των γυναικών δεν έχουν βιώσει ποτέ οργασμό. Εάν το πέος σας καμπυλώνει προς τα κάτω, η καλύτερη θέση είναι το σκυλάκι, καθώς συμπληρώνει αυτήν την ανατομία και μπορεί ακόμη και να διευκολύνει τον ψεκασμό. 18% των γυναικών μπορούν να επιτύχουν κολπικούς οργασμούς χωρίς σύντροφο, χρησιμοποιώντας σεξουαλικά παιχνίδια ή δάχτυλα, ενώ το 80% βιώνει οργασμό μέσω διέγερσης της κλειτορίδας. Η βαθιά αναπνοή κατά τη διάρκεια της οικειότητας μπορεί να καθυστερήσει προσωρινά την εξπερμάτωση, βοηθώντας σας να διαρκέσετε περισσότερο. Για όσους έχουν μικρότερα πέη, ξαπλωμένο σκυλάκι, με τη γυναίκα να ξαπλώνει εν μέρη και τα πόδια της πιο κοντά, είναι πολύ ευχάριστο και για τους δύο συντρόφους. Αυτή η θέση μπορεί να απαιτεί τεχνικές για τον έλεγχο του ενθουσιασμού, όπως αυτές που καλύπτονται στην πορεία μας. Από την ηλικία 50 και μετά, η οικειότητα δεν χρειάζεται να επικεντρώνεται στη διείσδυση. Όταν η σεξουαλική επαφή θεωρείται ως η μόνη πτυχή του σεξ, μπορεί να οδηγήσει σε άγχος. Η εκμάθηση της εξερεύνησης άλλων μορφών σύνδεσης μπορεί να ανακουφίσει αυτό. Εάν αντιμετωπίζετε προβλήματα στήσης, αποφύγετε έναν καθιστικό τρόπο ζωής. Η τακτική περίπατη και η δίαιτα χαμηλών λιπαρών μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά τη σεξουαλική απόδοση. Είναι απολύτως δυνατό για τις γυναίκες να έχουν προκτικούς οργασμούς μέσω διέγερσης G-spot από πίσω. Ένα μικρό πέος ορίζεται ως ένα κάτω από 12 εκατοστά, ενώ ένα μεγάλο υπερβαίνει τα 17 εκατοστά. Για να διατηρήσετε τον ενθουσιασμό κατά τη διάρκεια της οικειότητας, κάντε σύντομα διαλύματα, σταματήστε τη διείσδυση για να φιλήσετε ή να δώσετε στοματική διέγερση. Το στοματικό σεξ είναι ακόμα πιο ευχάριστο για πολλές γυναίκες όταν η κλειτορίδα και ο προκτός διεγείρονται ταυτόχρονα. Οι σύντομες, βαθιές οθήσεις βοηθούν στον έλεγχο της εξπερμάτωσης, ενώ οι μεγάλες, βαθιές κινήσεις αυξάνουν την αρσενική διέγερση. Από την ηλικία των 45 ετών και μετά, η αποφυγή της κόπωσης και του στρες είναι ζωτικής σημασίας για την εκπλήρωση των σεξουαλικών εμπειριών. Οι άνδρες βιώνουν μέγιστη ισχύ και συχνότητα οργασμού μεταξύ 15 και 25 ετών, ενώ οι γυναίκες φτάνουν σε σεξουαλική ωριμότητα και πληρότητα μεταξύ 35 και 50 ετών. Τι λες? Ελπίζω ότι αυτό το βίντεο ήταν διορατικό και χρήσιμο για εσάς. Συγχαρητήρια που φτάσατε στο τέλος, δείχνει τη δέσμευσή σας για αυτοβελτίωση. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, ακόμα και κάτι απλό όπως τολμώ, έτσι ξέρω ότι το τελειώσατε. Εάν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, τι περιμένετε? Ελάτε μαζί μας τώρα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και μέχρι την επόμενη φορά, πολεμιστής.